Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε σε αυτό το podcast. Καλώς ήρθατε στη σειρά «Η Οδύσσεια» όπως πραγματικά την έγραψε ο Όμηρος. Σε κάθε επεισόδιο διαβάζουμε μία ραψοδία και ανακαλύπτουμε μαζί όχι μόνο τι συνέβη, αλλά και γιατί ο μεγαλύτερος ποιητής της αρχαιότητας επέλεξε να το αφηγηθεί με αυτόν τον τρόπο. Τον τελευταίο καιρό η Οδύσσεια βρίσκεται ξανά στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος. Πολλοί μιλούν για αυτήν, πολλοί θέλουν να γνωρίσουν τον Οδυσσέα και τις περιπέτειές του, όμως συχνά γνωρίζουμε την ιστορία μόνο μέσα από ταινίες ή σύντομες περιλήψεις. Έτσι γεννήθηκε η ιδέα αυτής της σειράς. Σε κάθε επεισόδιο θα διαβάζουμε μαζί μία από τις 24 ραψοδίες της Οδύσσειας και θα βλέπουμε τι πραγματικά αφηγείται ο Όμηρος. Όχι τι προσθέθηκε αργότερα, όχι τι άλλαξαν οι διασκευές, αλλά το ίδιο το ομηρικό έπος, παρουσιασμένο φυσικά με απλά λόγια. Παράλληλα, επειδή είμαι φιλόλογος και διδάσκω αυτό το μάθημα εδώ και αρκετά χρόνια, θα σταματάμε σε ορισμένα σημεία για να εξηγούμε μικρές λεπτομέρειες που συνήθως περνούν απαρατήρητες. Για παράδειγμα, γιατί ο Όμηρος ξεκινά την ιστορία από εκεί που την ξεκινά, γιατί οι θεοί ενεργούν με αυτόν τον τρόπο ή τι σημαίνουν οι επιλογές των ηρώων και ποια μηνύματα πραγματικά κρύβονται πίσω από την αφήγηση. Στόχος μου δεν είναι απλώς να σας διηγηθώ την ιστορία του Οδυσσέα, αλλά θέλω όταν ολοκληρωθεί αυτή η σειρά να μπορείτε να πείτε ότι γνωρίζετε πραγματικά την Οδύσσεια. Πριν περάσουμε στην πρώτη ραψοδία, αξίζει να πούμε λίγα λόγια για την ίδια την Οδύσσεια. Οι ιστορίες που αφηγούνται η Ιλιάδα και η Οδύσσεια μας μεταφέρουν σε έναν κόσμο που τοποθετείται περίπου στον 13ο ή στις αρχές του 12ου αιώνα π.Χ. Δηλαδή στην ύστερη εποχή του Χαλκού, όταν σύμφωνα με την παράδοση έγινε ο Τροικός πόλεμος. Για πολλούς αιώνες οι ιστορίες αυτές δεν υπήρχαν γραμμένες σε βιβλία. Μεταδίδονταν προφορικά από γενιά σε γενιά. Επαγγελματίες τραγουδιστές, οι αηδοί, τις απήγγειλαν σε γιορτές και στα ανάκτορα και κάθε φορά μπορούσαν να προσθέσουν ή να παραλείψουν μικρές λεπτομέρειες. Όπως καταλαβαίνεις, οι διασκευές είχαν αρχίσει από τότε. Κάποια στιγμή, περίπου στα τέλη του 8ου π.Χ. αιώνα, αυτή η μακρά προφορική παράδοση πήρε τη μορφή με την οποία τη γνωρίζουμε σήμερα. Η αρχαία παράδοση αποδίδει τα δύο μεγάλα έπη στον Όμηρο, έναν ποιητή για τον οποίο γνωρίζουμε ελάχιστα πράγματα. Δεν ξέρουμε πού γεννήθηκε, ούτε φυσικά αν όλες οι πληροφορίες που έχουν σωθεί για τη ζωή του είναι ιστορικές. Είτε όμως ο Όμηρος ήταν ένας άνθρωπος που όντως υπήρχε, είτε πίσω από το όνομά του κρύβεται μια μεγαλύτερη ποιητική παράδοση, το αποτέλεσμα είναι μοναδικό. Η Ιλιάδα και η Οδύσσεια έγιναν τα σημαντικότερα έργα της αρχαίας ελληνικής γραμματείας και επηρέασαν βαθιά τη λογοτεχνία και τον πολιτισμό ολόκληρου του δυτικού κόσμου. Ας αφήσουμε όμως τις γενικές πληροφορίες και ας ανοίξουμε την πρώτη σελίδα της Οδύσσειας. Πάμε λοιπόν στην πρώτη ραψοδία. Η ιστορία αρχίζει 10 χρόνια μετά την άλωση της Τρίας. Οι περισσότεροι Έλληνες βασιλιάδες έχουν ήδη επιστρέψει στις πατρίδες τους και μόνο ο Οδυσσέας εξακολουθεί να βρίσκεται μακριά από την Ιθάκη. Δεν είναι ελεύθερος, ζει στο νησί της νύμφης Καλυψός, η οποία τον αγαπά πολύ και δεν θέλει να τον αφήσει να φύγει. Εδώ θα μου επιτρέψετε, ακόμη δεν αρχίσαμε, να κάνω ένα σχόλιο και ζητώ την κατανόησή σας γιατί μάλλον θα διακόψω αρκετές φορές την αφήγηση για να κάνω αρκετά σχόλια. Το συνηθίζω αυτό. Εδώ λοιπόν ο Όμηρος κάνει κάτι που ίσως να ξενίζει τον σύγχρονο αναγνώστη. Δεν ξεκινά την ιστορία από τον Δούριο Ίππο ή από τον Κύκλοπα, ούτε φυσικά από τις Σιρήνες. Όλα αυτά έχουν ήδη συμβεί. Ο ποιητής αρχίζει σχεδόν από το τέλος
και στη συνέχεια θα μας αποκαλύψει τα παλιότερα γεγονότα μέσα από τις αφηγήσεις του ίδιου του Οδυσσέα. Αυτή η τεχνική ονομάζεται in medias res, δηλαδή στη μέση των πραγμάτων, και θεωρείται μία από τις σημαντικότερες αφηγηματικές καινοτομίες της αρχαίας λογοτεχνίας. Στον Όλυμπο, λοιπόν, οι θεοί συγκεντρώνονται σε συνέλευση και ο μόνος που λείπει είναι ο Ποσειδώνας, ο οποίος βρίσκεται μακριά, έχει ταξιδέψει για να δεχτεί θυσίες από τους Αιθίωπες. Ο Δίας μιλά πρώτος. Δεν αναφέρεται αμέσως στον Οδυσσέα, αλλά ξεκινά από τον Αίγιστο. Θυμίζει στους υπόλοιπους θεούς ότι οι άνθρωποι συχνά κατηγορούν τη μοίρα ή τους θεούς για τις δυστυχίες τους, ενώ στην πραγματικότητα πολλές συμφορές είναι αποτέλεσμα των δικών τους επιλογών. Αυτό θα έλεγε κανείς πως είναι ένα από τα βασικά φιλοσοφικά μηνύματα της Οδύσσειας. Ο Όμηρος δεν παρουσιάζει τους ανθρώπους ως άβουλα θύματα της μοίρας. Οι θεοί επηρεάζουν τα γεγονότα, φυσικά. Όμως ο άνθρωπος παραμένει υπεύθυνος για τις αποφάσεις του. Ο Αίγισθος είχε προειδοποιηθεί και παρόλα αυτά επέλεξε τον δρόμο που τον οδήγησε στην καταστροφή. Καθώς λοιπόν ο πατέρας των θεών μιλά για τον Αίγιστο, παίρνει τον λόγο η θεά Αθηνά. Υπενθυμίζει στον Δία ότι ο Οδυσσέας υπήρξε πάντοτε ευσεβής και γενναίος και αναρωτιέται γιατί εξακολουθεί να υποφέρει τόσο πολύ. Ο Δίας απαντά πως δεν είναι ο ίδιος που εμποδίζει τον ήρωα να επιστρέψει, αλλά ο θεός Ποσειδώνας που εξακολουθεί να είναι οργισμένος επειδή ο Οδυσσέας τύφλωσε τον γιο του τον Πολύφημο. Παρά την αντίθεση του θεού της θάλασσας, οι υπόλοιποι θεοί συμφωνούν ότι έχει έρθει η στιγμή να επιστρέψει ο βασιλιάς της Ιθάκης στην οικογένειά του. Είμαι αναγκασμένη να διακόψω πάλι για να σχολιάσω κάτι, διότι εδώ φαίνεται κάτι πολύ ενδιαφέρον. Οι θεοί δεν λειτουργούν σαν μία ενιαία δύναμη. Διαφωνούν μεταξύ τους, έχουν προσωπικές συμπάθειες και αντιπάθειες και συχνά συγκρούονται. Στην Οδύσσεια, οι θεοί μοιάζουν περισσότερο με μία πανίσχυρη οικογένεια παρά με απόλυτες και αλάνθαστες θεότητες. Αφού λοιπόν οι θεοί αποφασίζουν να βοηθήσουν τον Οδυσσέα να επιστρέψει, η Αθηνά αναλαμβάνει να βοηθήσει τον Τηλέμαχο, τον γιο του Οδυσσέα. Η θεά Αθηνά μεταμορφώνεται στον Μέντη, έναν παλιό φίλο του Οδυσσέα, και πηγαίνει στην Ιθάκη. Μπαίνοντας στο παλάτι, βλέπει τους μνηστήρες να τρώνε, να πίνουν και να σπαταλούν την περιουσία του Οδυσσέα. Να πούμε εδώ ότι οι μνηστήρες δεν είναι απλώς ενοχλητικοί επισκέπτες. Σύμφωνα με τα ήθη της εποχής, παραβιάζουν έναν από τους ιερότερους θεσμούς της αρχαίας Ελλάδας, τη φιλοξενία. Ένας φιλοξενούμενος όφιλε να δείχνει σεβασμό στον οικοδεσπότη. Εκείνοι κάνουν ακριβώς το αντίθετο. Συμπεριφέρονται σαν να είναι ήδη οι ιδιοκτήτες του παλατιού. Ο Τηλέμαχος υποδέχεται τον άγνωστο με ευγένεια. Του προσφέρει φαγητό, ποτό και θέση στο τραπέζι και μόνο όταν ολοκληρώνεται το γεύμα τον ρωτά ποιος είναι. Αυτό μπορεί να φαίνεται παράξενο σήμερα, αλλά για τους αρχαίους Έλληνες ήταν κανόνας καλής συμπεριφοράς. Πρώτα πρόσφερες φιλοξενία και μετά ζητούσες το όνομα του ξένου. Ο άνθρωπος που στεκόταν μπροστά σου μπορούσε να είναι ακόμη και ένας θεός μεταμφιεσμένος. Και πράγματι, εδώ ο ξένος είναι η ίδια η θεά Αθηνά. Η θεά ενθαρρύνει τον Τηλέμαχο να αποκτήσει θάρρος. Του λέει να συγκαλέσει συνέλευση του λαού, να ζητήσει από τους μνηστήρες να φύγουν και ύστερα να ταξιδέψει στην Πύλο και στη Σπάρτη για να μάθει νέα για τον πατέρα του. Όπως καταλαβαίνετε, μέχρι αυτό το σημείο, ο πραγματικός πρωταγωνιστής της Οδύσσειας δεν είναι ο Οδυσσέας, αλλά ο Τηλέμαχος.
Οι 4 πρώτες ραψοδίες ονομάζονται συχνά τηλεμάχια, γιατί παρακολουθούμε την ορίμαση του γιου του Οδυσσέα. Ο Όμηρος θέλει να δείξει ότι πριν επιστρέψει ο πατέρας, πρέπει πρώτα να ενηλικιωθεί ο γιος. Η Αθηνά φεύγει και μεταμορφώνεται σε πουλί και τότε ο τηλέμαχος καταλαβαίνει ότι μόλις τον επισκέφθηκε μια θεά και νιώθει να παίρνει θάρρος από αυτό και αποκτά έναν σκοπό τελικά. Να σημειωθεί εδώ ότι η παρουσία της Αθηνάς δεν αλλάζει μαγικά τον χαρακτήρα του τηλέμαχου. Εκείνη του δίνει το πρώτο σπρώξιμο, την όθηση. Από εκεί και πέρα όλες οι αποφάσεις είναι δικές του. Αυτό είναι ένα ακόμη μήνυμα που περνά ο Όμηρος. Οι θεοί βοηθούν, αλλά δεν ζουν τη ζωή των ανθρώπων. Αργότερα, ένας αηδός τραγουδά για τις δύσκολες επιστροφές των Ελλήνων από την Τρία. Η Πηνελόπη φαίνεται πως συγκινείται και ζητά να σταματήσει το τραγούδι. Τότε ο τηλέμαχος παίρνει τον λόγο μπροστά σε όλους και για πρώτη φορά μιλά σαν αρχηγός του οίκου και λέει στη μητέρα του ότι ο αηδός έχει το δικαίωμα να τραγουδήσει ό,τι θέλει. Η θλιμμένη σύζυγος του Οδυσσέα, η Πηνελόπη, αποχωρεί και οι μνηστήρες παρατηρούν ότι ο νεαρός έχει αλλάξει. Η πρώτη ραψοδία μπορεί να φαίνεται ήρεμη. Δεν έχουμε ακόμη τον Κύκλοπα, τις Ειρήνες ή τη Σκύλα και τη Χάριβδη. Στην πραγματικότητα όμως, ο Όμηρος βάζει τα θεμέλια ολόκληρου του έπους. Πριν ολοκληρώσουμε την πρώτη ραψοδία, ας σχολιάσουμε λίγο παραπάνω 4 λεπτομέρειες που συχνά περνούν απαρατήρητες. Πρώτη, γιατί ο Όμηρος δεν αρχίζει από την Τρία? Οι περισσότεροι περιμένουν ότι η ιστορία θα ξεκινήσει με την αναχώρηση του Οδυσσέα από την Τρία. Ο Όμηρος όμως κάνει το αντίθετο. Ξεκινά όταν ο ήρωας βρίσκεται ήδη πολλά χρόνια μακριά από την Τρία. Γιατί άραγε το κάνει αυτό? Θα σου πω εγώ. Επειδή σκοπός του δεν είναι να μας αφηγηθεί απλώς ένα ταξίδι. Θέλει να δημιουργήσει αγωνία. Με αυτόν τον τρόπο, ο ακροατής συνεχώς αναρωτιέται «Μα πώς βρέθηκε εκεί ο Οδυσσέας? Τι να πέρασε άραγε όλα αυτά τα χρόνια?» Και οι απαντήσεις φυσικά θα δοθούν πολύ αργότερα, όταν ο ίδιος ο Οδυσσέας θα αφηγηθεί τις περιπέτειές του στους Φαίκες. Έτσι ο Όμηρος κρατά αμύωτο το ενδιαφέρον του ακροατή. Δεύτερη λεπτομέρεια. Γιατί ο Δίας μιλά πρώτα για τον Αίγιστο? Δεν είναι περίεργο? Η Οδύσσεια αρχίζει, αλλά κανείς δεν μιλά αμέσως για τον Οδυσσέα. Ο Δίας αναφέρεται πρώτα στον Αίγιστο. Ο λόγος είναι ότι ο ποιητής θέλει να παρουσιάσει μία βασική ιδέα που θα συνοδεύει όλο το έργο. Δεν ευθύνονται πάντα οι θεοί για τις συμφορές των ανθρώπων. Πολλές φορές οι άνθρωποι καταστρέφονται επειδή οι ίδιοι παίρνουν λανθασμένες αποφάσεις. Ο Αίγιστος είχε προειδοποιηθεί, δεν άκουσε και πλήρωσε το τίμημα. Αυτό το μήνυμα θα εμφανιστεί ξανά και ξανά σε ολόκληρη την Οδύσσεια. Τρίτη λεπτομέρεια, στην οποία δεν αναφερθήκαμε πριν. Γιατί η Αθηνά βοηθά τόσο πολύ τον Οδυσσέα? Δεν είναι μόνο επειδή τον συμπαθεί. Ο Οδυσσέας είναι ο ήρωας που μοιάζει περισσότερο από όλους στην ίδια την Αθηνά. Δεν είναι ο πιο δυνατός, όπως ήταν ο Αίας, ούτε και ο πιο γρήγορος, όπως ήταν ο Αχιλλέας. Δεν είναι ούτε καν ο πιο όμορφος ήρωας. Το μεγαλύτερο όπλο του είναι το μυαλό του. Σκέφτεται πριν ενεργήσει. Βρίσκει λύσεις εκεί που όλοι οι άλλοι βλέπουν αδιέξοδα. Και η Αθηνά είναι η θεά της σοφίας, της στρατηγικής και της λογικής. Γι' αυτό η σχέση τους θα είναι στενή καθ' όλη τη διάρκεια των ραψοδιών, σε όλο το έπος. Τέταρτη λεπτομέρεια. Γιατί ο Όμηρος ασχολείται τόσο πολύ με τον τηλέμαχο? Για να το σκεφτούμε λίγο περισσότερο.
Ο πρωταγωνιστής της Οδύσσειας δεν εμφανίζεται καθόλου στην πρώτη ραψοδία. Αντίθετα, ο ποιητής αφιερώνει σχεδόν όλο το ενδιαφέρον του στο γιο του, στον Τηλέμαχο. Γιατί άραγε, όπως είπαμε και πριν, η Οδύσσεια δεν είναι μόνο η ιστορία της επιστροφής ενός πατέρα. Είναι και η ιστορία της ενηλικίωσης ενός γιου. Στην αρχή βλέπουμε έναν νέο που αισθάνεται αδύναμος και δεν τολμά να αντιδράσει. Στο τέλος όμως της ίδιας ραψοδίας, ήδη ο Τηλέμαχος είναι διαφορετικός. Μιλά μπροστά στους μνηστήρες, παίρνει αποφάσεις και ετοιμάζεται να αναλάβει δράση. Η αλλαγή αυτή είναι η πρώτη μεγάλη νίκη της θεάς Αθηνάς. Κάτι ακόμα που συνήθως δεν προσέχουμε. Υπάρχει μία λεπτομέρεια που συχνά περνά απαρατήρητη. Οι μνηστήρες δεν είναι απλώς άντρες που ζητούν σε γάμο την Πηνελόπη. Στην πραγματικότητα διαπράττουν καθημερινά μία βαριά προσβολή απέναντι στον Οδυσσέα. Και αυτό θέλω να το τονίσουμε. Στην αρχαία Ελλάδα η φιλοξενία θεωρούνταν ιερός θεσμός και προστατευόταν από τον ίδιο τον Δία που έφερε το προσωνύμιο Ξένιος. Ένας φιλοξενούμενος όφιλε να δείχνει σεβασμό στον οικοδεσπότη του. Οι μνηστήρες όμως, όπως είδαμε, κάνουν ακριβώς το αντίθετο. Τρώνε τα ζώα του Οδυσσέα, πίνουν το κρασί του, σπαταλούν την περιουσία του, προσβάλλουν τον γιο του και πιέζουν τη γυναίκα του να παντρευτεί έναν από αυτούς. Με άλλα λόγια, δεν παραβιάζουν μόνο τους νόμους των ανθρώπων, αλλά παραβιάζουν και έναν από τους πιο ιερούς νόμους των θεών. Γι' αυτό, όταν αργότερα ο Οδυσσέας τους τιμωρήσει, ο Όμηρος δεν παρουσιάζει την πράξη αυτή ως μια απλή προσωπική εκδίκηση, αλλά τη θεωρεί αποκατάσταση της δικαιοσύνης και της ηθικής τάξης που είχε διασαλευτεί. Έτσι λοιπόν ολοκληρώνεται η πρώτη ραψοδία της Οδύσσειας. Μπορεί να μην είδαμε ακόμη τον Οδυσσέα να ταξιδεύει, όμως ο Όμηρος έχει ήδη θέσει σε κίνηση όλα τα νήματα της ιστορίας. Οι θεοί πήραν την απόφασή τους, ο Τηλέμαχος άρχισε να οριμάζει και οι μνηστήρες συνεχίζουν να ζουν χωρίς να γνωρίζουν ότι η ώρα της κρίσης πλησιάζει. Στην επόμενη ραψοδία θα δούμε τον νεαρό πρίγκιπα να κάνει το πρώτο μεγάλο βήμα του δικού του ταξιδιού.